Είναι ένα βίντεο που υπογράφει η Αθηνά Πατεράκη. Μπορούμε να το δούμε και αμέσως μετά να το σχολιάσουμε. Χάλια. Όπως πάντα χάλια. Άλλες μέρες. Το ίδιο είναι. Με πολλή υπομονή θα πρέπει να εφοδιαστεί όποιος αποφασίσει να περάσει με το αμάξι του από την παραλιακή στο Ηράκλειο κατά τις πρωινές και μεσημβρινές ώρες. Στο παράκτιο μέτωπο, ο χρόνος που απαιτείται για να διασχίσει κανείς τη διαδρομή έως το λιμάνι σε ώρες αυξημένης κίνησης είναι πολύ περισσότερος ακόμα και από αυτόν που θα χρειαζόταν ένας πεζός. Κάθε μέρα. Μα κάθε μέρα όμως. Δηλαδή είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει. Και έχει να κάνει και με εμάς. Δηλαδή σήμερα. Ένας κύριος εδώ που βλέπετε που είναι το για να μπει στο αυτό στη Μητσοτάκη είχε απλά παρκάρει εκεί, είχε αφήσει τα μάξη εκεί για 3/4. Κάθε μέρα έχει κίνηση, κάθε μέρα μπλοκάρουν εδώ πέρα. Απόλυτα φυσιολογικό φαίνεται σε κάποιους να παρκάρουν κυριολεκτικά στη μέση του δρόμου, αδιαφορώντας για το κυκλοφοριακό κομφούζιο που δημιουργείται σε κεντρικούς δρόμους όπως τη Γιαμαλάκη και τη Μητσοτάκη. Υπάρχει πάρα πολύ κίνηση, ειδικά αυτές τις μέρες, λόγω τώρα των καιρικών συνθηκών που είχαμε, κρύες μέρες έπαιρνε όλος ο κόσμος τα αυτοκίνητα και συγκεκριμένα εδώ πέρα και με τα κυκλικά εδώ πέρα γίνεται ο χαμός. Έντονο κυκλοφοριακό πρόβλημα παρατηρείται τις τελευταίες εβδομάδες στην παραλιακή Ηρακλείου με τα αυτοκίνητα να σχηματίζουν ουρές. Πρωινές ώρες έχει κίνηση αρκετή και μετά τις 7 δηλαδή που πέφτει ο ήλιος υπάρχει κίνηση. Μπορεί τις τελευταίες εβδομάδες το φαινόμενο αυτό να παρατηρείται πιο έντονα, καθώς η καθημερινότητα για τους περισσότερους επέστρεψε για τα καλά μαζί με το φθινόπωρο, ωστόσο πρόκειται για μια περιοχή γνώριμη για την κυκλοφοριακή της συμφόρηση. Δείτε τώρα τις δύο όψεις της κυκλοφορίας στην πόλη του Ηρακλείου. Από το νωρίς το πρωί, από τις 8 μέχρι και τις 9-9.30 το βράδυ, το παράκτιο μέτωπο της πόλης του Ηρακλείου είναι εντελώς μπλοκαρισμένο, με μικρά διαλύματα ενδεχομένως εκεί από τις 11 μέχρι τις 12-12.30. Και πάμε να δούμε αυτή τη στιγμή πώς είναι η κυκλοφορία στην παραλιακή λεωφόρο στη συμβολή με την οδό Γιαμαλάκη. Εκεί βρίσκεται η Αθηνά η Πατεράκη και έχει μαζί της και τη διευθύντρια της Δημοτικής Αστυνομίας του Ηρακλείου, την κυρία Βούλα Πλατάκη. Αθηνά, καλησπέρα. Καλησπέρα Μάνο, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Βρισκόμαστε στην παραλιακή λεωφόρο του Ηρακλείου, στη συμβολή της με τη Γιαμαλάκη, ένα σημείο όπως είπατε και εσείς αρκετά έτσι γνώριμο για την κυκλοφοριακή σύγχυση που επικρατεί εδώ. Να πούμε βέβαια ότι ο κόμβος που βλέπετε ακριβώς από πίσω μας σε ώρες αυξημένης κίνησης κυριολεκτικά παραλύει. Ωστόσο, οι παράνομες σταθμεύσεις σε συνδυασμό και με αστικά λεωφορεία και άλλα έτσι ογκώδη οχήματα σίγουρα επιβαρύνουν μια ήδη δύσκολη κατάσταση. Δίπλα μου έχω την κυρία Βούλα Πλατάκη. Σας ακούει, μπορεί να ακούσει τις ερωτήσεις σας και ο λόγος είναι σε αυτή. Καλησπέρα, κυρία Πλατάκη. Καλησπέρα και από μένα. Κυρία Πλατάκη, έχω μπροστά μου αυτό που μου παραθέσατε ως στοιχείο από 1η Οκτώβου του 2021, δηλαδή από την 1η Αυγούστου. Μέχρι και 22 Δεκάτου, δηλαδή μέχρι πριν από μερικές ημέρες, έχουν επιβληθεί στην Ηράκλειο 3.681 πρόστιμα ή αλλιώς έχουν βεβαιωθεί 3.681 παραβάσεις. Αυτός είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός για ένα τόσο μικρό χρονικό διάστημα, άρα να υποθέσω ότι έχετε αντιληφθεί στη Δημοτική Αστυνομία το μέγεθος του προβλήματος και το κυκλοφοριακό έχει διωγγωθεί. Βεβαίως και έχουμε αντιληφθεί στη Δημοτική Αστυνομία το μέγεθος του κυκλοφοριακού προβλήματος. Προσπαθούμε και εμείς από τη μεριά μας, με το μικρό αριθμό προσωπικού που έχουμε και τις πολλές αρμοδιότητες, έχουμε 20 αρμοδιότητες, να συμβάλλουμε και στην επίλυση του κυκλοφοριακού, βεβαιώνοντας παραβάσεις, αλλά κυρίως με το προσωπικό της Δημοτικής Αστυνομίας να είναι όλη μέρα στους δρόμους και να προσπαθεί να αποτρέπει τις παραβάσεις. Εγώ θα ήθελα να παρακαλέσω τον εικονολήπτη μας, τον Στέλιο τον Χανιωτάκη, να ανοίξει λίγο την εικόνα για να δούμε την κίνηση αυτήν την ώρα. Μία κίνηση που το βράδυ είναι και απόλαυση κάποιος να οδηγεί το αυτοκίνητο στην παραλιακή λεωφόρο. Βλέπουμε ότι καμία σχέση δεν έχει εικόνα με αυτήν την εικόνα που συναντάει ο πολίτης, ο οδηγός, ο πεζός, ο επισκέπτης από νωρίς το πρωί μέχρι και το βράδυ. Μιλάμε για ένα 12ωρο. Που ουσιαστικά το παράκτιο μέτωπο της πόλης του Ηρακλείου είναι μπλοκαρισμένο.
Κυρία Πλατάκη, από τη δική σας εμπειρία, ως Διευθύντρια της Δημοτικής Αστυνομίας, εκτός από την παραλιακή λεωφόρο, το μεγαλύτερο πρόβλημα από τις παραβάσεις, βλέπω εδώ ας πούμε ότι έχετε βεβαιώσει 1.440 παραβάσεις για στάθμευση σε θέσεις μόνιμων κατοίκων. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Κοιτάξτε, οι θέσεις μόνιμων κατοίκων είναι ένα νέο μέτρο που έχει ληφθεί στην πόλη του Ηρακλείου. Προσπαθούμε να το κάνουμε να καθιερωθεί στη συνείδηση των πολιτών. Έτσι, η ελέγχη από εμάς είναι εντατική και σε αυτό το τομέα. Μάλιστα. Επίσης, βλέπω ότι αυτή η πόλη έδωσε μάχη τις τελευταίες δεκαετίες να αποκτήσει πεζόδρομους. Και αντιλαμβάνομαι από τις παραβάσεις ότι δεν σεβόμαστε πολύ αυτό το δώρο που έχουμε, τους πεζόδρομους στην πόλη του Ηρακλείου. 186 παραβάσεις σε 3 μήνες. Μπορώ να πω ότι η κατάσταση στους πεζόδρομους έχει βελτιωθεί σε σχέση με το παρελθόν. Καθημερινά υπάρχει μεικτό κλιμάκι ο Δημοτικής Αστυνομίας και Τροχέας στους πεζόδρομους, που τους ελέγχει πάρα πολύ εντατικά και έτσι αποτρέπονται οι παραβιάσεις στους πεζόδρομους. Αυτή τη στιγμή σας άκουσα προηγουμένως να μιλάτε για τα ανοιχτά μέτωπα που έχουμε. Για λίγες μέρες μόνο 62 μαρτύρων. Εδώ η Μακαρίου μέχρι το τέλος του χρόνου, για να σας δώσω ένα χρονοδιάγραμμα. Τα έργα του κέντρου είναι σε εξέλιξη και θα είναι μέχρι την επόμενη άνοιξη. Ο Λάκκος, που για το πρώτο τρίμηνο του 2022 έχουμε ορίσει το πέρας των εργασιών. Και βέβαια, αν πάμε λίγο παραπέρα, είναι το παραλιακό μέτωπο της Αλικαρνασσού, με μια δυσκολία επιπλέον που έχει προκύψει λόγω ενός έργου της ΔΕΙΑΗ επί της ουσίας που εκτελούμε, χρήσιμο φυσικά και απαραίτητο για την αρτιότητα του έργου. Είναι η ανάπλαση του Αγίου Μύρωνα, που έχουμε και αρχαιολογικά ευρήματα. Κύριε Αναστασάκη, θα τα δούμε αυτά στην πορεία. Θέλω λίγο να σταθούμε στο σημείο, επειδή βλέπουμε και εικόνα. Φυσικά. Αυτή τη στιγμή έχουμε μία αλλαγή, μία κυκλοφοριακή αλλαγή, μία κυκλοφοριακή ρύθμιση διαφορετική. Επειδή τα έργα συνεχίζονται, αυτή τη στιγμή, βλέποντας και την εικόνα, η Αρχιεπισκόπου Μακαρίου είναι μόνο άνοδος για αυτούς που στρίβουν δεξιά από την παραλιακή, σωστά? Ακριβώς. Αποδόθηκε το κομμάτι που ήδη έχει αναπλαστεί σε χρήση και αποκλείστηκε η κάθοδος της Μακαρίου από τη Χανιόπορτα προς τη θάλασσα, η οποία είναι το αντικείμενο της ανάπλασης για το επόμενο διάστημα. Για να ισορροπήσουμε όμως ως ζεύγος την άνοδο και την κάθοδο, μονοδρομήσαμε την οδό Εφόδου, η οποία, όπως ήταν λογικό, παρέλαβε ένα έξτρα φόρτο ώστε να κατεβαίνει ο κόσμος από τη Χανιόπορτα προς το παραλιακό μέτωπο. Και μέχρι τώρα δουλεύει ικανοποιητικά αυτή η κυκλοφοριακή αλλαγή.